Νέος πρωτοποριακός τρόπος για την προστασία του αυτοκινήτου σας λέγεται Car Mask και είναι η ασπίδα του καπό, στιλάτη προστασία. Το Car Mask είναι ένα κάλυμα για το καπό του αυτοκινήτου και ως στόχο έχει την προστασία του από τα πετραδάκια και τα έντομα. Η αεροδυναμική του σχεδίαση διώχνει προς τα επάνω τα διάφορα αιωρούμενα ή τα εξφενδονιζόμενα μικροαντικείμενα από το προπορευόμενο αυτοκίνητα, προστατεύοντας έτσι και το παρμπρίζ του αυτοκινήτου σας και κατ' επέκταση την ίδια σας τη ζωή. Το Car Mask δεν επηρεάζεται από τις καιρικές συνθήκες. Το Car Mask είναι κατασκευασμένο από βινίλιο υψηλής αντοχής με μαλακή εσωτερική επένδυση και προσαρμόζεται σε όλες τις μάρκες και μοντέλα αυτοκινήτων. Η τοποθέτησή του είναι απλή. Μπαίνει και βγαίνει σε 5 δευτερόλεπτα, δεν χρειάζεται εργαλεία ή τρυπήματα και γίνεται με τον εξής τρόπο. Ανοίγουμε το καπό και φοράμε τη μάσκα. Τραβάμε δυνατά και από τις δύο πλευρές τη μάσκα, ώστε να τεντώσει για να εφαρμόσει καλύτερα. Τοποθετούμε τα clips και προσέχουμε τα λάστιχα να είναι καλά τεντωμένα. Η μάσκα δεν επηρεάζει καμία λειτουργία του καπό. Ακόμη στην εταιρεία μας προσφέρουμε κάμπριο κουκούλες Γερμανίας, υφασμάτινες και PVC, επισκευές κατασκευές, αλλαγές ζελατίνας, δερμάτινες επενδύσεις, επισκευές καθισμάτων. Το έμπειρο προσωπικό μας και η μακροχρόνια πείρα μας εγγυώνται την ποιότητά μας. Το Car Mask είναι ιδιαίτερα χρήσιμο στα ταξίδια, σε δύσκολες συνθήκες οδήγησης, στα χιόνια ή σε κακοτράχαλους δρόμους. Δεν θα τη βρείτε στα καταστήματα αξεσουάρ αυτοκινήτων. Μην χάνετε λοιπόν χρόνο, τηλεφωνήστε τώρα στο 210 9889 444 και αποκτήστε την Car Mask στην απίστευτη τιμή των 90 ευρώ. Car Mask ασπίδα καπό, στιλάτη προστασία. Στην τιμή δεν περιλαμβάνονται τα έξοδα αποστολής.